Επιστρέψαμε και πάμε να συνδεθούμε με τον καθηγητή γενετικής και διευθυντή του Κέντρου Ερευνών Μοριακής Ιατρικής του Πανεπιστημίου Κύπρου. Κύριε Δέλτα, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, φαίνεται ότι επικρατεί ένας αναβρασμός γύρω από την νέα μετάλλαξη, την Όμικρον. Χώρες λαμβάνουν έκτακτα μέτρα για να την αντιμετωπίσουν. Υπάρχει ανησυχία για το αν τα εμβόλια τελικώς μας προστατεύουν από την νέα αυτή μετάλλαξη. Είχαμε όμως την εκτίμηση του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας ότι είμαστε προστατευμένοι από τα εφιστάμενα εμβόλια και ότι μάλλον θα επικρατήσει της μετάλλαξης Δέλτα, κύριε Δέλτα. Ναι. Ναι, είναι γεγονός ότι συνεχίζουν να έρχονται όλο και περισσότερες πληροφορίες από μελέτες που γίνονται και παρατηρήσεις που γίνονται στις διάφορες χώρες και κυρίως ίσως από την Νότια Αφρική, ότι η όμικρον παραλλαγή θα επικρατήσει τις προηγούμενες. Επίσης, συνεχίζουν να έρχονται πληροφορίες σύμφωνα με τις οποίες η όμικρον είναι πιο μεταδοτική και γι' αυτό αναμένεται ότι θα επικρατήσει. Και ταυτόχρονα ότι ίσως είναι μικρότερης νοσηρότητας, προκαλεί λιγότερα συμπτώματα ή λιγότερο σοβαρά συμπτώματα, ναι, καλύτερα, με μικρότερο κίνδυνο για νοσηλεία ή και θάνατο. Ναι. Κάτι που βεβαίως είναι πολύ ελπιδοφόρο. Πότε θα έχουμε μια σαφή εικόνα, κύριε Δέλτα, για το τι ισχύει με την μετάλλαξη όμικρον και ούτως ώστε μάλλον να είμαστε σε θέση να μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε? Νομίζω ότι τα πράγματα θα ξεκαθαρίσουν όταν θα έχουν ακριβώς την ευκαιρία οι ειδικοί που παρακολουθούν ομάδες ασθενών να δουν πόσο συχνά είναι τα περιστατικά με την όμικρον, πόσο σοβαρά είναι τα περιστατικά με την όμικρον και κατά πόσο είναι εμβολιασμένοι, διότι όπως αναφερθήκατε και στα εμβόλια, είναι σαφές ότι για τους εμβολιασμένους υπάρχει μεγαλύτερη προστασία. Όχι μόνο υπάρχει μεγαλύτερη προστασία για να μην μολυνθούμε, αλλά και αν μολυνθούμε, η κλινική εικόνα αναμένεται να είναι λιγότερο σοβαρή και πολύ μικρότερος ο κίνδυνος για θάνατο. Ναι. Επομένως, εκτιμώ και εγώ ότι μέσα σε 2 εβδομάδες ίσως θα υπάρχουν πολύ περισσότερα δεδομένα για να δώσουν μια σαφή εικόνα ή εν πάση περιπτώσει σαφέστερη εικόνα αναφορικά με το πώς προχωρούμε με την όμικρον. Ναι. Όμως επαναλαμβάνω, φαίνεται ότι τις τελευταίες μερικές μέρες από τότε που πρωτοεμφανίστηκε η παραλλαγή όμικρον έχουν ήδη μαζευτεί δεδομένα που εισηγούνται αυτό που σας είπα πιο πριν. Μάλιστα. Βλέπουμε ότι με την πανδημία, από ό,τι εκτιμούν και οι ειδικοί, θα έρθει το τέλος της, αν σταματήσουμε να έχουμε νέες μεταλλάξεις. Οι νέες όμως αυτές μεταλλάξεις δημιουργούνται σε τρίτες χώρες, όπου δεν υπάρχει αρκετή εμβολιαστική κάλυψη. Θεωρείτε ότι αν καταφέρει η ιατρική κοινότητα, ανά το παγκόσμιο, να εμβολιάσει αυτές τις χώρες, να παρέχει τα εμβόλια τα οποία τα χρειάζονται σε αριθμούς αλλά και σε ποιότητα, με αυτόν τον τρόπο θα έρθει το τέλος της πανδημίας, αν καταφέρουμε να εμβολιάσουμε το μεγαλύτερο μέρος του παγκόσμιου πληθυσμού? Ναι. Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση και έρχεται συχνά αυτή η ερώτηση. Και η ίδια ερώτηση έρχεται πακέτο με μια άλλη, ότι δηλαδή προσπαθούμε να επιτύχουμε ένα πολύ υψηλό επίπεδο εμβολιασμού στις αναπτυγμένες χώρες, Ευρώπη, παραδείγματος χάρη, Βόρειος Αμερική, αλλά έχουμε τρίτες χώρες όπου το ποσοστό εμβολιαστικής κάλυψης είναι χαμηλό. Ναι, πρέπει να γίνουν προσπάθειες σε όλα τα επίπεδα. Πρέπει να αυξηθεί η εμβολιαστική κάλυψη σε όλο τον κόσμο, ανεξαιρέτως, ούτως ώστε να μειωθούν και οι πιθανότητες από τη μια θανάτων, να μειωθούν οι θάνατοι παγκόσμια, να μειωθούν οι σοβαρές νοσηλίες παγκόσμια και παράλληλα, ταυτόχρονα, να μειωθεί ο κίνδυνος περαιτέρω εκκόλαψης του ιού που συνοδεύεται αυτό, η ύπαρξη του ιού και ο πολλαπλασιασμός του ιού συνοδεύεται με μεγάλο κίνδυνο για νέες μεταλλάξεις. Νέες μεταλλάξεις πιστεύω θα συμβαίνουν συνέχεια, με μικρότερο ή μεγαλύτερο ρυθμό. Δεν νομίζω ότι μπορεί κανείς να το ελέγξει αυτό ή να το σταματήσει. Όμως σίγουρα όταν σιγά σιγά όλος ο κόσμος εμβολιαστεί και ο αριθμός των ατόμων που ασθενούν είναι πολύ μικρότερος ή το υγικό φορτίο σε αυτούς που μολύνονται είναι χαμηλότερο, αυτό πιστεύω θα συνοδευτεί και από μικρότερο ρυθμό μεταλλαξιγένεσης, δηλαδή μικρότερο ρυθμό να επισυμβούν νέες μεταλλάξεις. Ναι. Τώρα,
Όταν ακούμε για νέες μεταλλάξεις, το μυαλό μας πηγαίνει συνήθως στο κακό, ότι αυτές οι νέες μεταλλάξεις θα σημαίνουν κάτι χειρότερο. Αυτό δεν σημαίνει πάντα και ίσως η περίπτωση της παραλλαγής όμικρον να είναι ακριβώς μια περίπτωση όπου είχαμε μεταλλάξεις, έκαναν τον ιό περισσότερο μεταδοτικό και σιγά σιγά φαίνεται ότι θα επικρατήσει επί της Δέλτα, αλλά ίσως να μην είναι τόσο σοβαρή η κλινική εικόνα και να οδηγήσει σιγά σιγά μια τέτοια εξέλιξη, αν κρατήσει, να οδηγήσει στην ήττα της πανδημίας, με την έννοια ότι θα μπορούμε να τη χειριστούμε. Θα έχουμε λιγότερα περιστατικά, θα έχουμε λιγότερα σοβαρά περιστατικά, θα σταματήσει να επιβαρύνεται το σύστημα υγείας της κάθε χώρας και θα σταματήσει να υπάρχει αυτό το άγχος και ο φόβος πραγματικά για το αν θα υπάρχουν κρεβάτια για τους ασθενείς. Κάτι βεβαίως το οποίο επηρεάζει, όπως καταλαβαίνουμε, και άλλες κατηγορίες ασθενών που δεν ασθενούν με COVID, αλλά επηρεάζονται από το γεγονός ότι επικρατεί η COVID και μετατρέπονται τα νοσοκομεία σε νοσοκομεία για COVID. Ναι. Ούτω καθεξής. Μια τέτοια εξέλιξη λοιπόν θα είναι προς το θετικό. Δεν αποκλείεται λοιπόν μεταλλάξεις να συμβούν προς το καλύτερο. Μάλιστα. Τώρα αυτή η διστακτικότητα από τους, που εκφράζεται από κάποιους πολίτες στο να εμβολιαστούν, είναι η εκτίμηση δική τους ότι πρόκειται για καινούργια εμβόλια που έχουν γίνει σε σύντομο χρονικό διάστημα και τα χαρακτηρίζουν ότι αυτά τα εμβόλια είναι πειραματικά, ότι βρίσκονται σε πειραματικό στάδιο. Ισχύει κάτι τέτοιο, κύριε Δέλτα? Κοιτάξτε, ακόμα και αν ισχύει αυτό, ακόμα και αν θεωρήσουμε ότι ήταν κάτι σε πειραματικό στάδιο, που δεν είναι έτσι, και θα εξηγήσω τι εννοώ, αλλά λέω ότι ακόμα και αν ήταν έτσι, αυτή τη στιγμή έχουν εμβολιαστεί πάρα πολλά εκατομμύρια ανθρώπων όλων των εθνικοτήτων σε όλο τον κόσμο. Αν αυτό θεωρείται πείραμα, το πείραμα έχει γίνει και τα αποτελέσματα είναι γνωστά. Άνθρωποι οι οποίοι εμβολιάζονται έχουν ελάχιστες, απειροελάχιστες πιθανότητες για να έχουν σοβαρές παρενέργειες και σίγουρα είναι απόλυτα τεκμηριωμένο ότι προστατεύονται από σοβαρή νόσηση και προστατεύονται από θάνατο από τον κορονοϊό, από την COVID-19. Επομένως, δεν βλέπω κανένα λογικό αξιόπιστο επιχείρημα γιατί κάποιος να μην εμβολιαστεί. Τώρα, αναφερθήκατε στο ότι αυτά τα εμβόλια είναι ακόμα πειραματικά. Δεν είναι πειραματικά. Τα εμβόλια αυτά ελέγχθηκαν πριν αδειοδοτηθούν σε πολλές χιλιάδες ανθρώπων. Θα μπορούσαμε να πούμε με καλή διάθεση, με θετικό πρόσημο, ότι κάποιες χιλιάδες ανθρώπων κατά κάποιον τρόπο δέχτηκαν να αποτελέσουν αντικείμενο πειραματισμού, με την έννοια ότι δέχτηκαν να πάρουν ένα εμβόλιο χωρίς να είναι ασθενείς, χωρίς να γνωρίζουν καν αν αυτό που έπαιρναν ήταν το πραγματικό εμβόλιο ή το εικονικό. Έτσι. Και χωρίς να γνωρίζουν αν αυτό το εμβόλιο θα είναι αποτελεσματικό. Και πρέπει να είμαστε ευγνώμονες σε αυτές τις πολλές χιλιάδες ανθρώπων που δέχτηκαν να πάρουν το εμβόλιο για να μπορέσουν οι επιστήμονες να εξαγάγουν ασφαλή, αξιόπιστα συμπεράσματα. Με στατιστική αξιοπιστία. Αυτό που λέμε στην επιστήμη, ότι πρέπει να υπάρχει μια στατιστική σημαντικότητα στο ότι τα εμβόλια αυτά είναι και ασφαλή και αποτελεσματικά. Μάλιστα. Αυτά τα πειράματα λοιπόν έγιναν και τα αποτελέσματα ήταν απόλυτα θετικά και αρεστά και γι' αυτό δόθηκαν οι άδειες. Ναι. Βέβαια, από τη μία είναι αυτοί που διστάζουν στο να εμβολιαστούν, από την άλλη είναι και αυτοί που έχουν λάβει και την πρώτη, την δεύτερη αλλά και την τρίτη δόση και διερωτώνται τώρα αν θα πρέπει να κάθε 6 μήνες να λαμβάνουμε και τέταρτη και πέμπτη δόση και αν θα συνεχιστεί αυτή η διαδικασία και τα επόμενα χρόνια. Και αυτή είναι πολύ καλή ερώτηση. Έχω δεχθεί αυτή την ερώτηση επανειλημμένως τελευταίως και η απάντηση μου είναι πάντα ίδια. Εγώ λέω ότι όταν ασθενήσουμε με μια λίμωξη, ο γιατρός μας θα μας δώσει αντιβίωση για 10 έως 14 μέρες και την παίρνουμε κάθε μέρα μία έως ή δύο ή και τρεις φορές την ημέρα. Και δεν διαμαρτυρόμαστε καθόλου.
Αν χρειαστεί να παίρνουμε ένα εμβόλιο κάθε 6 μήνες, εγώ λέω ότι δεν με ενοχλεί καθόλου και τρίτη δόση να πάρω και τέταρτη δόση να πάρω και 20η δόση να πάρω, αν αυτό θα με προστατεύσει από τον θάνατο ή την σοβαρή νόσηση από την COVID-19. Ναι, πολύ πιο εύκολα, κύριε Δέλτα, λαμβάνουμε την αντιβίωση όμως από το εμβόλιο. Με συγχωρείτε, πες το ξανά. Πολύ πιο εύκολα λαμβάνουμε την αντιβίωση από το εμβόλιο. Δηλαδή, για το εμβόλιο υπάρχει μια ολόκληρη σκέψη και προβληματισμός για το αν τελικά θα το λάβουμε ή όχι. Ναι, εγώ λέω ότι δεν πρέπει να υπάρχει αυτός ο προβληματισμός. Εγώ λέω ότι όπως εμπιστευόμαστε την αντιβίωση, ξέρετε, η αντιβίωση είναι ένα φάρμακο. Ναι. Ένα φάρμακο το οποίο αναπτύχθηκε μέσα από μακροχρόνιο πειραματισμό, για διάφορους λόγους μακροχρόνιο, που έχει να κάνει με την ανακάλυψη ενός νέου φαρμάκου. Είναι διαφορετικό από την ανακάλυψη του εμβολίου, αλλά αντίμπουμε σε αυτή τη λεπτομέρεια τώρα. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι κάθε αντιβιωτικό, για να καταλήξει στο ράφι του φαρμακείου, πέρασε μέσα από μια μακροχρόνια, ένα μακροχρόνιο πειραματισμό και έλεγχο. Και ελέγχθηκε. Το εμπιστευόμαστε και το παίρνουμε. Έχουν παρενέργειες τα αντιβιωτικά? Βεβαίως και έχουν παρενέργειες και σας πληροφορώ ότι έχουν περισσότερες παρενέργειες από ό,τι έχει το εμβόλιο. Ναι, και δεν συνιστάται και ευρύτερα η χρήση τους αν δεν υπάρχει πραγματική ανάγκη. Δεν σας άκουσα καλά, με συγχωρείτε. Λέω, δεν συνιστάται και η χρήση τους. Αυτό μας λένε και γιατί, αν δεν υπάρχει πραγματική ανάγκη στο να λάβουμε αντιβίωση. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Την αντιβίωση την παίρνουμε όταν υπάρχει ένδειξη. Δεν την παίρνουμε για ίωση, την παίρνουμε για άλλο λόγο, για άλλου είδους λοιμώξη. Λοιπόν, τα εμβόλια τα παίρνουμε είτε για βακτηριακές λοιμώξεις είτε για υιογενείς λοιμώξεις. Στην περίπτωση μας έχουμε μια υιογενή λοιμώξη, τον κορονοϊό SARS-CoV-2. Δεν έχω κανένα ενδιασμό, αν χρειαστεί να πηγαίνω κάθε 6 μήνες σε κάποιο κέντρο, στο γιατρό μου ίσως, και να παίρνω αυτή την δόση, εάν επαναλαμβάνω δεν υπάρχει άλλος τρόπος να προστατευθώ από την πανδημία. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Δέλτα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Αρμοδιότητα των